κάνουν λάθος αν νομίζουν ότι σαν το κλέφτη θα ψηφίσουν αντιλαϊκά μέτρα. Θα πάρουν και σήμερα και αύριο την απάντηση που τους αξίζει. Θεωρούμε απαράδεκτο και το χρόνο που φέρνει η κυβέρνηση στο νομοσχέδιο, αλλά και το ίδιο το περιεχόμενο του νομοσχεδίου. Σε συνθήκες που πρακτικά δεν μπορούν να πραγματοποιηθούν γενικές συνελεύσεις, ούτε από τους εκπαιδευτικούς, ούτε από τους μαθητές, ούτε από τους γονείς, το να έχετε αυτό το νομοσχέδιο είναι αντιδημοκρατική πρακτική. Το νομοσχέδιο αυτό κάνει το σχολείο μας χειρότερο, με τράπεζα θεμάτων, δηλαδή εξετάσεις πανελλαδικού τύπου σε κάθε τάξη του λυκείου, με εξετάσεις το κόντρα μάθημα στην τρίτη λυκείου και ακόμη συζητιέται για εγκαθίδρυση ελάχιστης βάσης αγωγής στα πανεπιστήμια. Μέσα σε όλα αυτά επίσης επαναφέρουν τις τριήμερες έως και πενταήμερες αποβολές και την διαγωγή στο απολυτήριο. Ως γονείς βρισκόμαστε σήμερα εδώ πρώτον και κύριον για να δηλώσουμε ότι οι ανάγκες των παιδιών μας για μόρφωση δεν μπαίνουν σε καραντίνα. Καλούμε την κυβέρνηση να αποσύρει το νομοσχέδιο το οποίο επέλεξε σε περίοδο που είναι κλειστά τα σχολεία να φέρει ένα νομοσχέδιο το οποίο κάνει ακόμα πιο εξοντωτικό το σχολείο, ένα νομοσχέδιο το οποίο στρέφει ακόμα περισσότερο τα παιδιά μας στα φροντιστήρια και εμάς τους γονείς μας βάζει να βάζουμε το χέρι πιο βαθιά στην τσέπη. Επίσης θεωρούμε ότι είναι πραγματικά πρόκληση να περιέχονται στοιχεία όπως η τράπεζα θεμάτων που για τις μαθητές όλο το προηγούμενο διάστημα αποτέλεσε σημαντικό παράγοντα που κατέβηκαν στους δρόμους των κινητοποιήσεων. Η αξιολόγηση, η αυστηροποίηση του θεσμικού πλαισίου και του πειθαρχικού ελέγχου των ίδιων των μαθητών να κατεβαίνουν όλα αυτά σε αυτές τις συνθήκες. Είναι αθλειότητα να νομοθετούν την τράπεζα θεμάτων και άλλα μέτρα που κάνουν το λύκειο πιο ταξικό, πιο βαθιά εξωτερικό, μέτρα που απορρίφθηκαν όλο το προηγούμενο διάστημα από τις μαζικότητες κινητοποίησης των μαθητών. Είναι αθλειότητα να στοχοποιεί τους ίδιους τους εκπαιδευτικούς μέσα από τη λεγόμενη αξιολόγηση, προσπαθώντας να φορτώσει όλες τις ευθύνες του σχολείου και των κυβερνήσεων στις πλάτες μας. Είναι πρόκληση αυτή τη στιγμή. Αντί να παίρνει μέτρα για το άνοιγμα των σχολείων και την επόμενη μέρα της εκπαίδευσης, να νομοθετεί αύξηση του αριθμού μαθητών ανά τάξη, να δημιουργεί εν μέσω πανδημίας και με τον ιό να κυκλοφορεί 26 τμήματα, να στριμώχνει μαθητές σε κοντέινερ, νήπια και προνήπια σε άθλιες υποδομές. Και έχουν το θράσος οι ίδιοι να μιλάνε και για μέτρα αυτοπροστασίας. Τα σχολεία δεν έχουν υποδομές για να ανοίξουν. Όταν είμαστε 25 παιδιά σε ένα τμήμα και τώρα απαιτείται να είμαστε 10. Δεν έχουμε καν τάξη. Αν ανοίξουν για την τρίτη λυκείου για ένα διάστημα, πιστεύω θα είναι καλό, γιατί η τηλεκπαίδευση δεν λειτουργεί σε καμία περίπτωση έτσι όπως το έχουν παρουσιάσει. Δεν λειτουργεί καλά. Οπότε τα παιδιά που δεν κάνουν φροντιστήριο, προφανώς ακόμα και έτσι δυσκολεύονται. Αυτό που είναι βασικό σήμερα δεν είναι το πώς θα ανοίξουν, το πότε θα ανοίξουν, αλλά με τι όρους θα ανοίξουν. Γιατί και από το Σεπτέμβρη πιθανά να έχουμε τα ίδια ζητήματα μπροστά μας. Άρα για μας είναι πολύ σημαντικό να έχουμε από την πρώτη μέρα του Σεπτέμβρη κανένα εκπαιδευτικό κενό ώστε να μπορεί να καλυφθεί η ύλη που έχει μείνει φέτος πίσω. Ακόμα και στις εξετάσεις είναι πολύ σημαντικό. Μπορεί να έγινε κάποια μείωση της ύλης, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι τώρα είναι καλά τα παιδιά και ότι είχαν τα απαραίτητα όλο αυτόν τον καιρό που δεν ήταν σχολείο κτλ. Γιατί αυτό είναι κιόλας σαν να λέμε ότι τα παιδιά είναι με το φροντιστήριο μόνο και η δημόσια εκπαίδευση δεν έχει κανένα ρόλο. Νομίζουμε ότι πρέπει να οριστεί η ημερομηνία των πανελληνίων εξετάσεων και παράλληλα να δοθεί μια κατεύθυνση με όλα τα μέτρα υγιεινής για τους μαθητές που θα δώσουν εξετάσεις. Όπως και εκτιμάμε ότι είναι σωστό, με βάση και τις εξελίξεις και την πανδημία, οι υπόλοιπες τάξεις δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης να μην δώσουν καθόλου προαγωγικές εξετάσεις. Η συνδικαλιστική μας δράση, η σκέψη μας, δεν μπαίνουν σε καραντίνα. Η κυβέρνηση να ξέρει καλά ότι οι μάσκες που φοράμε δεν σημαίνει ότι φημώνουμε τη σκέψη μας, τη συνείδησή μας, τις διεκδικήσεις μας. Το αντίθετο. Εμείς το χρέος μας το κάναμε και μέσα στην κρίση του κορονοϊού και πριν. Σταθήκαμε δίπλα στους μαθητές μας. Και αυτή τη στιγμή, όντας εδώ στη σημερινή κινητοποίηση, κάνουμε και πάλι το χρέος μας. Υπερασπιζόμαστε το δημόσιο και δωρεάν σχολείο, υπερασπιζόμαστε τα μορφωτικά δικαιώματα των παιδιών του ελληνικού λαού, των παιδιών της εργατικής τάξης, τα οποία σήμερα χτυπιώνται και από την πολιτική της σημερινής αλλά και των προηγούμενων κυβερνήσεων. Θυμίζουμε στην κυβέρνηση ότι και το 2014 που είχε πάει να ξαναφέρει ένα παρόμοιο νομοσχέδιο, που είχαν πάει να ξαναφέρουν ένα παρόμοιο νομοσχέδιο, με τους αγώνες των μαθητών αναγκάστηκαν να το πάρουν πίσω. Εμείς θέλουμε ένα σχολείο που να μορφώνει και όχι να εξοντώνει. Που θα μορφώνει τους μαθητές ολόπλευρα, δεν θα μας κοιτάει στην τσέπη και δεν θα μας βάζει και άλλα εμπόδια.